Φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Καλώς ήρθατε για άλλη μια φορά στο στούντιο της Crytex από τη Telehouse. Σήμερα θα θέλαμε να σας ενημερώσουμε για τις κεραμικές επιστρώσεις και λέγοντας κεραμικές επιστρώσεις θα μιλήσουμε για εμάς προσωπικά. Αυτά που ακούγονται στον χώρο δεκαετίας, 20ετίας, φόρους ζωής κτλ. Εμείς δεν έχουμε. 5 χρόνια και κάθε 6 μήνες θα έρχεστε για συντήρηση, εμείς δεν έχουμε. Εμείς εδώ έχουμε Crytex και Crytex σημαίνει ότι δίνουμε εγγύηση όσα χρόνια και αν δώσουμε, τόσα χρόνια εννοούμε, χωρίς μικρά γράμματα. Μόνα σου γαμίσω!